Νέοι καλλιτέχνες εκθέτουν τα έργα τους στην Τεχνόπολη του Δήμου Αθηναίων στον Γκάζι. Έκθεση με θέμα εικόνα, χώρος, δράση 2 περιλαμβάνει ζωγραφική, γλυπτική, κατασκευές αλλά και βίντεο και πολυμέσα. Πρόκειται για την μεγαλύτερη έκθεση νέων δημιουργών, η οποία διοργανώνεται από το Επιμελητήριο Εικαστικών Τεχνών Ελλάδος. Θα διαρκέσει έως τις 22 Φεβρουαρίου. Έργα ζωγραφικής, γλυπτικής, κατασκευές, βίντεο, πολυμέσα. Σύγχρονοι καλλιτέχνες, δημιουργοί έως 40 ετών, καταθέτουν την εικαστική τους πρόταση στην Τεχνόπολη του Δήμου Αθηναίων, χωρίς περιορισμούς που προκύπτουν από την αγορά. Ναι, είναι σημαντικό γιατί υπάρχει αυτή η αγωνία στο να μπει σε κάποια γκαλερί που είναι δύσκολο για τους νέους καλλιτέχνες και εδώ χωρίς καμία διάκριση μπορούν όσοι είναι στο Επιμελητήριο Εικαστικών Τεχνών γραμμένοι μέλη του Επιμελητηρίου μπορούν άνετα να εκθέσουν σε αυτή και να παρουσιάσουν τη δουλειά τους χωρίς κανένα περιορισμό. Έρχεται πάρα πολλοί κόσμος και χαιρόμαστε πολύ που είναι κυρίως νέοι, αλλά και άτομα από το εξωτερικό και μεγαλύτερες ηλικίες φυσικά, όχι μόνο νέοι. Η έκθεση αυτή φιλοξενεί 300 καλλιτέχνες με 650 έργα. Η Τεχνόπολη μας έχει παραχωρήσει 4 κτίρια εδώ πέρα στο Γκάζι και ελπίζουμε αυτή η έκθεση να γίνει θεσμός. Την έκθεση με τίτλο «Εικόνα, χώρος, δράση 2», μία από τις μεγαλύτερες εκθέσεις νέων δημιουργών, διοργανώνει το Επιμελητήριο Εικαστικών Τεχνών Ελλάδος. Την οργάνωση έχουν αναλάβει οι ίδιοι καλλιτέχνες που συμμετέχουν στην έκθεση. Παράλληλα με τα εικαστικά έργα, η έκθεση φιλοδοξεί να δώσει στο κοινό μια συνολικότερη πολιτιστική πρόταση, γι' αυτό διοργανώνονται σχεδόν καθημερινά εκδηλώσεις. Η έκθεση θα διαρκέσει έως τις 22 Φεβρουαρίου.